Εκεί. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ποιος είναι? Έλα. Έλα εδώ, Μπουκί. Μπουκί. Κοίτα τι έχω εδώ. Μπουκί. Έτοιμος. Πιάσε. Σου πήρα την κουκουνάρα. Έτοιμος. Όρθιος. Έλα, Μπουκί. Όρθιος. Μπουκί. Όρθιος. Μπουκί. Όρθιος. Μπράβο. Μπουκί. Κάτσε κάτω. Μπουκί. Κάτσε κάτω. Μπράβο. Καλό παιδί. Έτοιμος. Πιάσε. Χατούρα κιόλας. Έλα. Έλα, εντάξει, φτάνουν τα σημάδια. Παντού έχεις κατουρίσει. Βλάκα, βλάκα.